Καλημέρα σας, βρισκόμαστε στο Βασιλικό Κιάτου για ακίνητο το οποίο θέλουμε να πουλήσουμε. Στο ήδη υπάρχουν είναι 150 τετραγωνικά με αυτή την κατοικία. Βλέπετε υπάρχει είσοδος γκαράζ τουλάχιστον για 3 αμάξα. Σε πολύ καλή κατάσταση η σιδηροκατασκευή που βρίσκεται απ' έξω. Σε πολύ καλή κατάσταση. Γειτονικό είναι ένας χώρος ο οποίος είναι πάρα πολύ ήσυχα. Και αρχίζουμε και μπαίνουμε μέσα στο χώρο. Σημειωτέω ότι το σπίτι και εξωτερικά και εσωτερικά έχει πάνω από 6 χρόνια να βαφτεί. Όπως καταλαβαίνετε, και δεν υπάρχει σημείο υγρασίας, δεν υπάρχει φθορές που να έχουν παραμορφώσει το τοίχο. Το δάπεδο με ωραίες πλάκες, ένας χώρος καθιστικού έξω, αλουμίνια σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, καινούρια. Εδώ είναι μπαλκονόπορτα, πολύ μεγάλη, με υπνοδωμάτιο μέσα. Μπαίνουμε στο εσωτερικό του σπιτιού. Ωραία πόρτα. Βλέπουμε, αυτό είναι το προχόλ. Το προχόλ. Υπνοδωμάτιο, πολύ μεγάλο υπνοδωμάτιο. Βλέπετε η τύχη, δεν υπάρχει κανένα ίχνος που να θέλουν κάποιες επισκευές, κάποιο φρεσκάρισμα σε πολύ δαπανηρό κόστος. Ένα φρεσκάρισμα πρέπει να γίνει. Μιλάμε τώρα για μια εξαετία σπίτι, άβαφο. Βλέπουμε αυτή είναι η ήδη υπάρχουν διαρρύθμιση, την οποία μπορεί να έρθει και στα μέτρα σας και με τον τρόπο που θέλετε. Ένα πολύ ωραίο τσάκι, φτιαγμένο χειροποίητο. Ορίστε. Ένα ωραίο προχόλ, το οποίο μπορεί να γίνει και να ξαπλώνεται. Παλιά υπήρχαν παιδιά, εντάξει, υπάρχουν κάποιες μικρές γραμμές από μολύβια. Ξαναεπαναλαμβάνω, τα αλουμίνια μας είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, ολοκαίνουρια, σε πάρα πολύ καλή ποιότητα. Τα κουφώματα τα εσωτερικά στα υπνοδωμάτια, πολύ καλή ποιότητα, ένα ωραίο υπνοδωμάτιο, ένα μικρό υπνοδωμάτιο